Καλωσορίσατε στο Ψι Online TV, το ζωντανό διαδικτυακό κανάλι ψυχολογίας του Εργαστηρίου Ψυχοκοινωνικών Μελετών. Είμαι ο Μπλίτσας Βασίλης και είναι το σύντομο ενημερωτικό δελτίο ειδήσεων του Ψι Online TV. Στο Εργαστήριο Ψυχοκοινωνικών Μελετών και φέτος λοιπόν ξεκινάει το εκπαιδευτικό πρόγραμμα σε δεξιότητες συμβουλευτικής και συμβουλευτικής ψυχολογίας. Ήδη θα πραγματοποιηθεί 8 και 9 Οκτωβρίου το ερχόμενο Σαββατοκύριακο, το δεύτερο προπαρασκευαστικό Σαββατοκύριακο προετοιμασίας για το εκπαιδευτικό πρόγραμμα και αισίως βρισκόμαστε στην ολοκλήρωση των αιτήσεων εγγραφών για το συγκεκριμένο πρόγραμμα. Σύντομα, άλλωστε, έχει προγραμματιστεί να γίνει και η κανονική έναρξη του συγκεκριμένου εκπαιδευτικού προγράμματος, η οποία καθορίζεται για το Σαββατοκύριακο στις 22 και 23 Οκτωβρίου. Ευχαριστώ πολύ για την συμμετοχή σας στην πρώτη προσπάθεια διαδικτυακής διαδραστικής επικοινωνίας μέσω του Ψι Online TV στον χώρο της ψυχολογίας. Θα είμαστε επίσης για τα επόμενα λίγα λεπτά εδώ μαζί, ανοιχτή για οποιασδήποτε απορίες σας, προβληματισμούς και θέματα που θα θέλετε να θέσετε που αφορούν το χώρο της ψυχολογίας και της συμβουλευτικής, ώστε να έχουμε την ευκαιρία ζωντανά να τα συζητήσουμε. Ένα ζωντανό κανάλι επικοινωνίας μαζί σας, που έχετε την ευκαιρία και τη δυνατότητα όλοι να θέτετε ερωτήματα, προβληματισμούς, απορίες, αλλά και να συζητάτε ζωντανά μαζί μας. Σύντομα θα έχουμε τη δυνατότητα επίσης να έχουμε πολύ πιο συχνές ζωντανές εκπομπές στο Ψι Online TV και έτσι θα έχετε και εσείς την ευκαιρία να ενημερώνεστε αναλυτικότερα για θέματα που σας αφορούν, αλλά και να συμμετέχετε μέσω της διαδραστικής αυτής δυνατότητας επικοινωνίας που έχουμε στο Ψι Online TV. Είναι σημαντικό επίσης να έχουμε υπόψη μας ότι η διαδραστική αυτή επικοινωνία γίνεται μέσω της ιστοσελίδας του Εργαστηρίου Ψυχοκοινωνικών Μελετών, αλλά υπάρχει αντίστοιχη ιστοσελίδα στο Ustream του Ψι Online TV, όπως επίσης και στην σελίδα στο Facebook του Εργαστηρίου Ψυχοκοινωνικών Μελετών, η οποία επίσης είναι συνδεδεμένη άμεσα με το Ψι Online TV και έχει κανείς τη δυνατότητα να παρακολουθεί και από εκεί τις ζωντανές μεταδόσεις του Ψι Online TV,
αλλά και τα μαγνητοσκοπημένα βίντεο από ζωντανές μεταδόσεις του Ψι Online TV. Οπότε και σε ένα δεύτερο χρόνο, ακόμα και αν δεν είχε την ευκαιρία ή δεν πληροφορήθηκε εγκαίρως για την ζωντανή μετάδοση κάποιας εκπομπής, να μπορεί να παρακολουθεί τη συγκεκριμένη εκπομπή μέσω του μαγνητοσκοπημένου βίντεο που υπάρχει στην ιστοσελίδα μέσω της υπηρεσίας On Demand. Σήμερα η μετάδοσή μας θα είναι λοιπόν αρκετά πιο σύντομη σε διάρκεια, όμως όπως σας είπαμε και προηγουμένως, πολύ σύντομα θα έχουμε την ευκαιρία να έχουμε πολύ πιο συχνή επικοινωνία και επαφή με πιο συχνές live μεταδόσεις στο Ψι Online TV. Για σήμερα λοιπόν, καλό σας βράδυ.